Γεια σας, παιδιά, είμαστε στο Popopico Games. Ήθελα να κάνω ένα βίντεο Start 2, το ονόμασα Start 2 γιατί είναι η συνέχεια του πρώτου. Και γιατί θέλω να σας πω κάποια πράγματα που δεν θα είπα στο προηγούμενο βίντεο. Και γιατί δεν προλάβαινα και θέλω να σας τα πω σε αυτό το βίντεο. Θα παίζω και άλλα παιχνίδια, εκτός από αυτά που σας είπα, το Wizard 101, το World Basketball και το παιχνίδι στα Free. Όμως δεν ξέρω να τα παίζω και τόσο καλά. Ήθελα να σας πω ότι τα βίντεο δεν θα έχουν μουσική. Δεν μπορώ να βάλω μουσική γιατί υπάρχει ένα πρόβλημα με τον υπολογιστή. Δεν θα έχουν μουσική, αλλά μπορεί να βρω κανένα intro που να ταιριάζει και μήπως μπορέσω να το βάλω ή κάτι τέτοιο. Στα παιχνίδια ήθελα να σας εξηγήσω πως παίζονται σε αυτό το βίντεο, αλλά δεν μπορούσα γιατί θα μου έπαιρνε πάρα πολύ ώρα. Πρέπει να το εξηγήσω πολλές ώρες γιατί θέλουν πολλά πράγματα και τα 3 παιχνίδια και στην πορεία θα βάλω και άλλα παιχνίδια. Θέλω να σας προτείνω ένα άλλο κανάλι που γνωρίζω, το παρακολουθώ, κάνει ωραία βίντεο, μου αρέσουνε. The Trollers και No Gamers 291 που παίζει κάποια παιχνίδια που μου αρέσουνε και τα έχω κι εγώ, απλώς δεν μπορώ να τα παίξω γιατί είμαι χάλια σε αυτά. Ήθελα να σας πω επίσης, να σας υπενθυμίσω like, subscribe στο τέλος κάθε βίντεο. No dislike, όχι dislike. Δεν θέλω dislike. Αν δεν σας αρέσουν μην πατάτε τίποτα. Αυτά ήθελα να σας πω. Γεια σας.